Γεια σας, καλοί μου φίλοι. Θα αναρωτηθούμε σήμερα για ένα ερώτημα και θα το απαντήσουμε. Γιατί το προϊόν της Herbalife είναι το καλύτερο πρωινό. Καλά, είναι τόσοι πολλοί λόγοι που δεν φαντάζεστε, αλλά τέλος πάντων θα πάω πολύ μακρύτερα. Δεν θέλω να περιοριστούμε στον χρόνο που μας αναλογεί. Λοιπόν, γιατί το προϊόν της Herbalife είναι το καλύτερο πρωινό. Πρώτα απ' όλα, το πρωινό, οποιοδήποτε πρωινό, είναι καλύτερο από το μη πρωινό. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Ξέρετε, αυτά οι γνωστές ιστορίες της διαλυματικής νηστείας και όλα αυτά τα ωραία πράγματα που κυκλοφορούν, και ήθελα να το θίξω αυτό το πράγμα, αν το δεις στην πραγματική του έννοια, είναι αστιότητα. Δεν θα επεκταθώ, απλώς θα ξέρετε ότι το πρωινό είναι ένα πολύ βασικό γεύμα για τον σύγχρονο άνθρωπο. Είναι παρατηρημένο ότι οι άνθρωποι οι οποίοι τρώνε πρωινό, και ειδικά έχουν οι μελέτες που έχουν γίνει σε παιδιά, ότι κατά τη διάρκεια της μέρας έχουν πολύ καλύτερη απομνημόνευση, πολύ καλύτερη κριτική σκέψη και πολύ καλύτερη υγεία του εγκεφάλου από την ώρα που παίρνουν πρωινό. Να μην αναφέρω όλα τα άλλα. Δεν παραπεινάμε στη διάρκεια της μέρας, δεν βρισκόμαστε εκτεθειμένοι σε ακατάλληλο διατροφικό περιβάλλον και έχουμε ενεργοποιήσει το αρχαίγωνο αίσθημα αυτό συντήρησης που λέγεται πείνα. Να μην αναφέρω ότι σταθεροποιούνται τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα που είναι απαραίτητη για τη λειτουργία της καρδιάς, των μειών, του εγκεφάλου και όλα αυτά τα πράγματα. Να μην αναφέρω ότι πρέπει να παίρνουμε την κατάλληλη ποσότητα πρωτεΐνης και χωρίς πρωινό είναι αδιανόητο να την καταφέρουμε να την φέρουμε εις πέρας κατά τη διάρκεια της μέρας. Γιατί αν το πρωινό φάμε 0 πρωτεΐνη, πώς θα καλύψουμε τα υπόλοιπα γραμμάρια πρωτεΐνης στα υπόλοιπα γεύματα, στα επόμενα γεύματα. Να μην αναφέρω όλα αυτά. Αλλά εγώ θα μείνω στο πρωινό της Herbalife. Γιατί το προϊόν της Herbalife είναι το καλύτερο? Γιατί κάποιος λέει: εγώ θέλω να φάω 2 αυγά τηγανιτά. Ο άλλος λέει: θέλω να φάω μόνο δημητριακά μεγάλα. Πεπιεσμένο καλαμπόκι με ζάχαρη. Αυτό είναι το υπέροχο πράγμα. Μεγάλα. Τέλειο πρωινό, μάλιστα. Λοιπόν, ο καθένας λοιπόν έχει τη δική του άποψη. Άλλος θέλει να φάει 2 φέτες ψωμάκι με λίγο ταχίνι και μέλι. Όλα αυτά καλά είναι. Συμφωνώ. Καμία αντίρρηση. Περιορέξεως, ό,τι θέλει ο καθένας. Αν όμως πάμε στο διατάφτα, δηλαδή στο τι πρέπει, τότε πρέπει να πάμε στη Herbalife. Γιατί πρέπει να πάμε στη Herbalife? Γιατί πρόκειται για ένα πρωινό το οποίο πρώτα απ' όλα μας θρέφει. Ξέρετε, η λέξη θρέφω είναι πάρα πολύ σημαντική. Ξέρετε, δεν τρώμε ίσα για να χαρούμε τα φαγητά από τους γευστικούς κάλικες και από τους νευροδιαβάσιτες στον εγκέφαλο. Τρώμε για να τραφούμε, να δημιουργήσουμε θρεπτική ισορροπία στον οργανισμό μας. Και θρεπτική ισορροπία σημαίνει θρεπτικά συστατικά. Πρέπει να πάρουμε λοιπόν τα κατάλληλα θρεπτικά συστατικά. Και τα κατάλληλα θρεπτικά συστατικά δεν είναι 2 φέτες ψωμί με ταχίνι και μέλι. Γιατί εδώ δεν έχουν καθόλου πρωτεΐνη. Ούτε είναι πεπιεσμένο καλαμπόκι με ζάχαρη και γάλα τέτοιο, γιατί εδώ έχουμε υπερινσουλινεμία. Ούτε είναι 2 αυγά τηγανιτά, γιατί εδώ έχουμε πολλά κορεσμένα λίπη. Όχι από τα αυγά, από το ότι είναι τηγανιτά. Και ότι θα τα φάμε μαζί με μπέικον και με τυρί και με ξέρω εγώ. Όλα αυτά λοιπόν δεν είναι κατάλληλα. Γι' αυτό λέμε ότι όλοι οι δρόμοι, όπως λέγανε κάποτε, οδηγούν στη Ρώμη, εδώ όλοι οι δρόμοι οδηγούν στη Herbalife. Οδηγούν στη Herbalife γιατί πρόκειται για προϊόν το οποίο μας δημιουργεί θρέψη. Γιατί μας δημιουργεί θρέψη? Γιατί έχει τα κατάλληλα θρεπτικά στοιχεία. Γιατί έχει την κατάλληλη ποσοστή αναλογία υδατανθράκων πρωτεϊνών λοιπόν. Γιατί έχει πολύ μεγάλη, πραγματικά πολύ μεγάλη περιεκτικότητα σε βιταμίνες και μέταλλα που λειτουργούν σαν καταλύτες σε χιλιάδες βιοχημικές αντιδράσεις που επιτελούνται μέσα μας και οι οποίες χωρίς αυτές δεν μπορούν να επιτελεστούν, στις βιταμίνες και τα μέταλλα, τις ανόργανες και οργανικές ουσίες. Περιέχει επίσης εδόδιμες ίνες, ποιοτικές εδόδιμες ίνες, καλά λιπαρά, υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνες, όλα αυτά τα πολύ θετικά πράγματα, τα οποία δημιουργούν αυτό που λέμε θρέψη. Και φυσικά είναι σε εκπληκτικές γεύσεις. Γιατί όποιος δεν το παραδεχτεί αυτό, νομίζω ότι σφάλει. Γιατί να φάω ένα προϊόν, το οποίο, να το πάρω ένα προϊόν και να το χρησιμοποιήσω και να κλείνω τη μύτη μου για να το πιω, δεν είναι το καλύτερο στον κόσμο. Εδώ το περιμένεις πώς και πώς. Ξυπνάς, πλένεσαι, ξυρίζεσαι και φτάνεις. Για εμάς τους άντρες, εντάξει, στις γυναίκες, νομίζω ότι είναι πρωινή σας συνήθεια. Αλλά λοιπόν πάμε στο πρωινό λοιπόν και πάμε και το γευόμαστε. Γιατί περιμένουμε να το φάμε, είναι τόσο ωραίας γεύσης προϊόν. Αλλά δεν έχει μόνο αυτό, το προϊόν της Herbalife υποδηλώνει και άλλα πράγματα. Υποδηλώνει αναζωογόνηση. Τι θα πει αναζωογόνηση? Θα πει προστασία από την διαδικασία της γύρανσης. Θα πει ότι παίρνουμε ένα τσαγάκι που ενεργοποιεί και το μεταβολισμό μας και το οποίο είναι ένα μείγμα πράσινου και μαύρου τσαγιού, το οποίο περιέχει αντιοξυδοτικές ουσίες.
Περιέχει δηλαδή επιγαλοκατεχίνες, έτσι λέγονται. Αυτές οι ουσίες λοιπόν που περιέχει το τσάι δημιουργούν τις προϋποθέσεις για να αναχαιτήσουμε ένα μέρος του οξυδοτικού στρες. Το οποίο οξυδοτικό στρες είναι η συσσόρευση δύο μορίων, όπως είναι οι ελεύθερες ρίζες και τα δραστικά μόρια του οξυγόνου, τα οποία εκφυλίζουν κάθε κύτταρο του οργανισμού μας. Προσέξτε, είναι ακριβώς όπως το λέω. Ο λόγος για τον οποίο γερνάμε είναι η δημιουργία του οξυδοτικού στρες. Αν δεν μπορούμε να το αναχαιτήσουμε, διαμέσου της διατροφής μας, διαμέσου της άσκησης, διαμέσου του τρόπου ζωής μας, διαμέσου της έλλειψης κακών συνηθιών, οι οποίες δημιουργούν περαιτέρω έκρηση αυτών των ουσιών, δημιουργία αυτών των ουσιών, αυτών των μορίων τα οποία μας φθείρουν. Και ποια είναι αυτά? Είναι κάπνισμα, είναι αλκοόλ, είναι λυπείς ώρες ύπνου, είναι λυπής άσκηση, είναι υπερβολική αερόβια άσκηση, είναι μόλις του περιβάλλοντος, είναι άγχος, στρες, γρήγορος τρόπος ζωής. Επειδή όμως ζούμε κάτω από αυτήν την ομπρέλα του προβλήματος εμείς οι άνθρωποι του 21ου αιώνα, πρέπει κάπως να το αναχαιτήσουμε. Και το τσαγάκι μας βοηθάει σε αυτές τις προϋποθέσεις. Δηλαδή το τσαγάκι δεν είναι μόνο ότι ενεργοποιεί το μεταβολισμό μας, γιατί είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό στοιχείο. Και τον ενεργοποιεί ευγενικά. Δεν τον ενεργοποιεί πέραν του ορίου. Τον ενεργοποιεί τόσο όσο πρέπει και μας βοηθάει να κάψουμε λίγο περισσότερες θερμίδες, να αυξήσει λίγο τη θερμογένεση του οργανισμού μας και όλα αυτά. Έχουμε λοιπόν την πολυτέλεια να αναχαιτίζουμε και το οξυδοτικό στρες. Άρα έχουμε θρέψη, αναζωογόνηση. Τι άλλο χρειαζόμαστε το πρωί? Ενυδάτωση. Πόσο νερό έχετε πιει από τις 10 το βράδυ μέχρι τις 8 το πρωί που ξυπνάτε και ετοιμάζεστε να πάτε στη δουλειά σας? 7 ό,τι ώρα είναι. Καθόλου. Άντε μια γουλιά. Αντιλαμβάνεστε πόσες ώρες είμαστε χωρίς νερό? Εδώ λοιπόν χρειαζόμαστε ενυδάτωση το πρωί. Γιατί το σύνηθες είναι να μην πιούμε καν νερό, να πιούμε καφέ και να φύγουμε. Και να βρεθούμε στο δρόμο, στην κίνηση, να φτάσουμε στη δουλειά μας και να θυμηθούμε να πιούμε νερό όταν διψάμε, που σημαίνει ότι έχουμε χάσει τουλάχιστον το 1,5 με 2% του συνόλου του νερού του σώματός μας, το οποίο τι σημαίνει? Αφυδάτωση. Όταν έχουμε χάσει το 2% του νερού του σώματός μας, έχουμε μικρή επιβάρηση της καρδιάς και μείωση της αερόβιας ικανότητάς μας. Τι λέει λοιπόν η Herbalife? Λέει βάλτε λίγο χρώμα στο νερό σας, να το περιμένετε κι αυτό, να πιείτε νεράκι. Ποιο είναι αυτό το χρώμα στο νερό μας και ποια η γεύση? Αλόι. Αν λοιπόν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε ένα πρωινό το οποίο έχει θρέψη με όλα τα θρεπτικά συστατικά τα οποία χρειάζεται ένας οργανισμός για να αισθανθεί ότι έχει καλύψει τις ανάγκες του για τις επόμενες ώρες της ημέρας, για να μπορεί να παράγει ενέργεια, να σκεφτεί, να δημιουργήσει, να αντισταθεί ή να πολεμήσει εντός εισαγωγικών. Όταν λοιπόν υπάρχει αυτό, υπάρχει δυνατότητα να αναχαιτήσουμε το οξυδοτικό στρες και να υπάρχει μια αναζωογόνηση του οργανισμού μας. Να αναχαιτήσουμε τις ελεύθερες ρίζες και τα δραστικά μόρια του οξυγόνου. Και έχουμε την πολυτέλεια να είμαστε και ένας οργανισμός ο οποίος είναι υδατωμένος και υπερυδατωμένος κάποιες φορές ακόμα καλύτερα, γιατί ξέρετε ένας οργανισμός αφυδατωμένος είναι ένας οργανισμός εν δυνάμει ασθενής. Ενώ ένας οργανισμός υδατωμένος είναι ένας οργανισμός υγιής. Έχουμε την πολυτέλεια λοιπόν να έχουμε όλα αυτά, θρέψη, αναζωογόνηση, υδάτωση, σε εξαιρετικές γεύσεις με πληρότητα θρεπτικών στοιχείων, τότε είναι δεδομένο ότι έχουμε χρησιμοποιήσει την κατάλληλη ισορροπία και έτσι έχουμε την πολυτέλεια να πούμε ότι προσέχουμε τον εαυτό μας. Άρα, στην ερώτηση γιατί πρωινό Herbalife, η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή. Γιατί θέλω να ζήσω με ποιότητα ζωής. Γιατί θέλω να ζήσω καλά, θέλω να δώσω στον εαυτό μου όλα τα θρεπτικά στοιχεία που απαιτούνται για να είμαι υγιής και να παράγω ενέργεια. Θέλω να αναχαιτήσω το οξυδοτικό στρες και θέλω να είμαι καλά, πραγματικά να είμαι καλά. Σε άλλη περίπτωση που επιλέγω να διαλέξω μόνος μου κάτι πρωινά και όλα αυτά τα ωραία πράγματα, τα οποία δεν ξέρω τι συνδυασμούς θα κάνω ή ό,τι συνδυασμούς κάνω μπορεί να είναι και λάθος, μπορεί στην τύχη να βγουν και σωστοί, αλλά απολύτως σωστοί δεν θα βγουν ποτέ. Γι' αυτό λοιπόν το πρωινό της Herbalife είναι το καλύτερο πρωινό που μπορεί να έχει ο σύγχρονος άνθρωπος, ο άνθρωπος του 21ου αιώνα, στον κόσμο αυτή τη στιγμή.